crois qu'Olympiakos est le plus grand arrêt dans ta carrière et quels sont tes objectifs avec cette équipe? Moi, je viens de dire que je suis très, très content d'être ici, de pouvoir signer pour Olympiakos. On sait que c'est un très grand club avec beaucoup Είμαι πολύ d'ambition. χαρούμενος που είμαι εδώ, που έχω υπογράψει με ένα τόσο μεγάλο σύλλογο όπως ο Ολυμπιακός. Et c'est un grand pas pour ma carrière aussi. Και είναι ένα μεγάλο βήμα και για την καριέρα μου επίσης. Et tes objectifs? L'objectif, c'est de finir champion, Ο στόχος μου είναι να κερδίσουμε το πρωτάθλημα, prendre un maximum de plaisir, να ευχαριστηθώ όσο περισσότερο γίνεται et bien τους sûr αγώνες jouer la Champions League à Karaiskaki. και να μπορέσουμε να αποκριθούμε και να παίξουμε στο Champions League μέσα στο Καραϊσκάκι. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ο κύριος Βρέτζος, τον κύριο Βρέτζο. Να κάνουμε άλλη μια στο Ναι, βεβαίως. Ράφικ, ήρθε σε μια ομάδα που ήδη υπάρχουν δύο επιθετικοί, δύο παίκτες που αγωνίζονται στις θέσεις του. Πώς έχει στο μυαλό του το να ξεπεράσει αυτά τα δύο εμπόδια, να ξεπεράσει το εισαγωγικών και να βρει θέση στην δεκάδα? Tu joins un team, une équipe qui a déjà deux attaquants devant. Toi, comment tu penses, ta vision pour l'équipe, c'est comment? Non, moi, je suis positif, j'ai confiance en mes qualités. Εγώ το κοιτάω με θετικό μάτι, με αισιοδοξία. Πιστεύω στις ικανότητές μου. Je pense que l'Olympiakos, il y a tout pour que je réussisse. Donc à partir de là, je ne me fais pas de soucis. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός έχει τα πάντα για να είναι μια επιτυχημένη ομάδα και δεν ανησυχώ καθόλου. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ναι. Όλο αυτό το διάστημα ακούστηκε έντονα και για ομάδες του εξωτερικού. Τελικά τι τον οδήγησε να πάρει την απόφαση να πει στον Ολυμπιακό, να μας πει βέβαια και ανησυχεί, και ποιο είναι το κίνητρό του ή αν θέλει κάτι να αποδείξει. On a entendu qu'il y avait beaucoup d'équipes de l'étranger qui étaient intéressées à toi. Quel est l'élément pour lequel tu as décidé de joindre Olympiakos et quelle est ta motivation? Premièrement, c'est le titre de champion. C'est une grande opportunité pour moi dans ma carrière. Πρώτα απ' όλα το Champions League είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την καριέρα μου. C'est une coupe que j'ai toujours rêvé de jouer. Είναι μια διοργάνωση στην οποία πάντα ονειρευόμουν να αγωνιστώ. Et bien sûr, Olympiakos, c'est un grand club qui peut m'aider et avec lequel je peux évoluer. Σίγουρα ο Ολυμπιακός είναι μια ομάδα η οποία μπορεί να με βοηθήσει και με την οποία μπορώ να εξελιχθώ. Καλωσορίζουμε το Ράφικ στην ομάδα μας. Του ευχόμαστε να είναι δυνατός και να ζήσει πολλές επιτυχίες και να μείνει και για χρόνια μαζί μας. Καλώς ήρθες στην ομάδα και ό,τι καλύτερο. Ράφικ,